μετά τη γυμναστική. Λοιπόν, τους βλέπεις όλους αυτούς. Μας βλέπουν μόνο τρεις. Θέλω να μας πεις γιατί χαιρέτησες τον Άρη, γιατί ήρθες εδώ πέρα σήμερα. Στον Άρη, εδώ στον Άρη, κοίτα. Είμαι μαχαλιό. Πιστεύεις ότι έχει αδυνατήσει καθόλου ο Στέλιος από την τελευταία φορά? Λίγο. Στο μουσι. Λίγο στα αυτιά. Είναι και περήφανο στα αυτιά. Είναι η πρώτη της φορά εδώ πέρα. Εννοείς. Απάντα ειλικρινά. Στο μαγαζί, όχι. Σίγουρα. Σίγουρα. Το μαγαλιό τον έχεις ξαναδεί? Από την τηλεόραση, το The Voice. Φαινότανε περισσότερο τα κιλά του στην τηλεόραση ή όχι? Μισό να δω. Η τηλεόραση προσθέτει 2,5 κιλά, λένε. Ναι, πρόσθετε λίγο. Μοντέλο τώρα, μοντέλο μαγαλιός, ε. Μοντέλο και να περώ. Τέλεια! Ήρθα να σας πάρω συνέντευξη. Πώς σας φαίνεται ο μαγαλιός? Έλα πιο κοντά γιατί δεν πιάνει το μικρόφωνο. Υπέροχο. Από την τελευταία φορά που τον είδατε, πώς είναι? Κάθε φορά είναι μοναδικός. Είναι λίγο άτομο αυτό που λες, αλλά μ' αρέσει. Κάθε φορά. Άρα θα ξανάρθεις και την επόμενη φορά. Σε 6 μήνες. Ξέρω εγώ. Δεν μου κάθεται ο μαγαλιός. Δεν ξέρω γιατί. Ο Άρης που τραβάει εδώ πέρα, πώς σας φαίνεται? Καλό, τι πάρα ο Άρης, τι πάρα, ε! Καλησπέρα, ήρθα να σας δώσω αυτόγραφο. Ειρήνη. Ειρήνη, είναι η πρώτη φορά στο μαγαζί? Όχι βέβαια. Σίγουρα, δεν σε έχω ξαναδεί. Αποκλείεται. Δεν σε έχω δει πάνω από 200 φορές. Ο μαγαλιός πώς σου φαίνεται? Τέλειο. Γιατί είμαστε, έχουμε φωτογένεια. Ο φίλος μου ο Θανάσης έχει γενέθλια σήμερα. Χρόνια πολλά, 100. Μελίνα, έλα και μπροστά. Ο μαγαλιός πώς σου φαίνεται? Το? Ο μαγαλιός, αυτός που τραγουδάει. Αυτός ο Κυριούλης εκεί πέρα με τα μουσικά. Καλώς είναι. Το ξέρεις ότι ήταν στο Voice, το νούμερο 1? Ναι, το έχω δει. Η κάμερα γράφει καλά πάνω του. Ναι. Ήταν καλό στο Voice? Ναι. Θα το ξαναψηφίσεις, άμα πάει? Ναι. Δεν θα ξαναπάει βασικά. Δεν πειράζει όμως, είναι σαν το ψηφίσαμε. Ναι. Συγγνώμη. Στελιό, κάνουμε μια εκπομπή, το tour vlog. Έχεις να πεις κάτι γι' αυτό? ΠΑΟΚ. Πού πας? ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ ρεμουνιά. Μόνο ΠΑΟΚ ρεμουνιά. Φίλε, εδώ πέρα λένε όλοι ότι είσαι πιο αδύνατος στην κάμερα. Είμαι πιο αδύνατος στην κάμερα. Στο voice. Ποιος νομίζει ότι είσαι? Ποιος νομίζει ότι είσαι. Να μου βάζεις τέτοιο ασύρματο. Τον έβαλες και μου κόψε το live τώρα και τη ροή. Να δω τι θα παίξω εγώ τώρα. Συγγνώμη. Γιατί λένε όλοι ρε μαλάκα ότι είσαι καλύτερος στην κάμερα? Γιατί γαμάω. Γιατί. Ντροπή. Του μικρά παιδιά. Ευχαριστούμε. Μπορείς να συνεχίσεις γιατί σε πληρώνουμε κιόλας. Ναι, συγγνώμη φιλέ. Ο μαγαλιός είναι πιο αδύνατος ή πιο χοντρός από κοντά? Είναι πιο αδύνατος από πέρυσι. Είναι. Πρέπει να το πούμε, είναι πιο αδύνατος από πέρυσι. Ξέρετε τραγουδάει ο μαγαλιός? Βέβαια, ξέρουμε κοραλία. Εμείς δεν ξέρουμε. Σήμερα, μας κοραλία, καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Πες ότι είμαστε groupies, εντελώς. Ναι, φαν, μαγαλιά. Στα μπουζούκια πηγαίνετε? Όχι, καθόλου. Ξέρουμε ότι ο μαγαλιός τραγουδάει κάθε Κυριακή στο Ζεύκι. Στο Ζεύκι, στο Λιξούρι. Εγώ ξέρω για γουρνοπούλες στο Ζεύκι. Και προβατίνες. Η πιο μένα σου είναι χάτσι. Εσύ μοιάζεις με τσότα. Υπάρχει τα κοζίλα, μην μους τάξεις τη σκουρδόντα. Έγινε σοβαρό παιδί. Αφού είναι μόνο σου.
πόνι τη λάδι και τα χωρί τη φλούδα. Καλέ ο πατή! Ρόπα ο παιδί! Κόντι, ό,τι κάτσι κι ό,τι ας την καρδιά σου να τα πει να μου λύσε καλούπα. Έκανες αφιέρωση για να τραγουδήσεις ο Στέλιος. Ναι. Δεν τραγούδησε, αλλά... Δύο τραγούδια, αλλά... Αλλά... Είναι τόσο καλός και το νιώθει τόσο πολύ. Είναι τόσο ωραίος. Είναι τα πάντα, με έχει κάνει να νιώσω τα πάντα από αυτά που τραγουδάει και δεν έχω ανάγκη να ακούσω το τραγούδι που ήθελα. Έπρεπε να σκεφτώ και το σκέφτηκα, μ' αρέσει, αλλά αυτό που μου έχει δώσει στιγμή το έχει καταφέρει χωρίς να πει το τραγούδι μου. Αυτό. Τα τραγούδια που έχει πει είναι για σένα. Ναι. Σε αγγίζουν. Ναι. Το business σε αγγίζει. Εννοείται, γι' αυτό είμαι εδώ. Πες για το business και ας το μαγαλιό τώρα. Μιχάλη, πες πόσο τέλειοι είμαστε. Είστε, αλλιώς δεν θα ήμουν εδώ. Ο Αριστοτέλης Μπατιστάτος που φτιάχνει το βίντεο, πόσο τέλειος είναι. Και αυτός είναι υπέροχος. Και αυτός υπέροχος είναι. Ο μαγαλιός. Θα σπάει. Σε σχέση με το voice. Δεν χρειάζεται. Πώς σου φαίνεται. Δεν χρειάζεται το voice. Το voice για να φανεί. Σε σχέση με το Ρέμο που ήταν στο voice το πρώτο. Πόσο ωραίος είναι. Ποιος Ρέμος το voice. Ποιος Ρέμος. Αυτός το νιώθει. Ο Ρέμος δεν ξέρω. Αυτός λέει αυτός. Ευχαριστούμε πολύ Πόλα. Να είσαι καλά Μιχάλη. Γεια σου Πόλα. Μαριλένα, είναι request να έρθω να σου πάρω συνέντευξη. Θα πω ότι δεν σε θυμάμαι λόγω σεναρίου. Α, εντάξει, ούτε εγώ σε ξέρω. Χάρηκα πολύ. Ο μαγαλιός πώς σου φαίνεται? Είναι εξαιρετικός, τον έχω δει πολλές φορές. Πόσες φορές? Άλλες 5 φορές τον έχω δει. Μαζί με αυτή 6. Όχι, μαζί με αυτή 5. Μαζί με αυτή 5. Και πραγματικά είναι μοναδικός κάθε φορά. Το μοναδικό κάθε φορά το λένε πολύ. Να σε ρωτήσω κάτι. Σε σχέση με το voice, είναι καλύτερο εδώ ή όχι? Κοίταξε, επειδή εγώ τον είχα δει και στο voice, ήταν στην ομάδα της Βανδύ, θεωρώ ότι τώρα είναι ο εαυτός και είναι πολύ καλός. Ναι, αλλά και με τη Βανδύ ωραίος ήταν, μωρέ. Εννοείται, και με τη Βανδύ ήταν καλός, αλλά τώρα εμένα, για μένα αυτό κάτι άλλο. Τώρα είναι υπεργαμό. Κι ας είπε ξημερώματα. Εντάξει, δεν το ήθελε, αναγκάστηκε και ωραία, το ήθελε, σίγουρα το ήθελε. Το ήθελε. Κοίταξε, το είπε και αυτό πάρα πολύ ωραία, όπως όλα τα υπόλοιπα. Μαγαλιέ, στην υγειά σου. Να είστε καλά, στην υγειά σου, παιδιά. Ευτυχώς είναι μόνο δύο. Βασικά είναι ένα να παίζω κανονικό κομμάτι και να κρατάνε.